πούμε, ως live view, έχουμε πάει αρκετές φορές. Όχι για να δείξουμε τις ομορφιές της που υπάρχουν, αλλά για να δείξουμε τα κακό κείμενα. Τηλεθεάτρια λοιπόν μας έστειλε ένα μήνυμα πριν μερικές μέρες και λέει: παιδιά, μην αφήνετε τη Σαλαμίνα. Τα πράγματα δεν έχουν αλλάξει από αυτό που θυμάστε. Αλλάξτε δήμαρχο. Με τις χωματερές γύρω-γύρω. Αλλάξτε δήμαρχο. Ο Λευτέρης Θεοδωρακόπουλος μαζί με τον Δημήτρη Πεταλά, και εδώ παίρνετε μόνο μία γεύση από αυτά που βλέπετε, ταξίδεψαν μέχρι τη Σαλαμίνα σήμερα και θα μας δείξουν τι ακριβώς συμβαίνει. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, καλημέρα. Πολύ ωραία εισαγωγή με το ζεμπέκικο του Αλέξανδρου και της ομάδας. Δεν χόρεψες πάλι όμως, και πώς να μην συνδυαστεί. Δεν κάθε μέρα Κυριακή. Όχι, ήμουνα χασάπικο. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε σε ένα κρυμμένο παράδεισο, βρήκαμε αυτή την πινακίδα. Μην πετάτε τα σκουπίδια. Από ό,τι σας έδειξε στην αρχή ο Δημήτρης, ήταν μια πάρα πολύ ωραία παραλία εδώ στην περιοχή Χρυσή Ακτή, στη λεωφόρο Αγίας Παρασκευής, στην περιοχή Ξένο. Και κοιτάξτε τι έχουν αφήσει εδώ οι άνθρωποι. Η κυρία που μας έκανε την καταγγελία μας είπε ότι αυτά εδώ πέρα τα έχουν αποθέσει εδώ και 2-3 μήνες, 4. Και είναι αυτή η κατάσταση, είναι μια μίνι μικρή χωματερή. Αλλά τι γίνεται, Μαρία και Άρη, ότι σε όλη τη λεωφόρο Μαραθώνος τη συναντάμε πολλές μίνι χωματερές σε διάσπαρτα σημεία. Είναι και τα πλάνα που σας στείλαμε λίγο πριν. Δεν είναι μόνο σε ένα σημείο. Δεν είναι μόνο σε ένα σημείο, είναι σε πάρα πολλά σημεία της λεωφόρου και από ό,τι είδατε στην αρχή της σύνδεσής μας με τα πλάνα, είναι σε αντιπαραβολή με ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος. Μια πάρα πολύ ωραία περιοχή, ένας πραγματικά κρυμμένος παράδεισος, ο οποίος απέχει μόλις ένα τέταρτο από το ferry boat από εκεί πέρα που σου αφήνει. Υπάρχει και μπάνιο όλα, δηλαδή όλες οι ανακαινήσεις φεύγουν και πετιούνται εκεί όπου βρουν. Ναι, με τον Δημήτρη αυτό σκεφτόμασταν. Αν ήταν να βγούμε από το μπάνιο ή να βγούμε από εδώ πέρα που έχει πιο πολλά κλαδιά. Λάστιχα, κουβάδες, μικροέπιπλα. Λευτέρη μου, επίτρεψε μου, επειδή είχαμε διάφορα ευτράπελα τέλος πάντων σε προηγούμενα θέματα που είχαμε κάνει με τη Σαλαμίνα, εμείς περιμέναμε να βγει στον αέρα ο κύριος Σωτήρης Νάνος, ο οποίος είναι αντιδήμαρχος Σαλαμίνας, για να έχουμε και τη Δημοτική Αρχή όπως κάνουμε πάντα σε αυτή την εκπομπή. Ο κύριος Αντιδήμαρχος, ενημερωνόμαστε τώρα ότι το κινητό του το έχει κλειστό. Το λέω για να μην έχουμε γκρίνιες μετά, δεν μας πήρατε κλπ. Η εικόνα λέει αυτό που πρέπει να πει. Ο Δήμος δεν λέει προς το παρόν. Δεν ξέρω αν θα πει μες τη μέρα, προς το παρόν δεν λέει. Να σας πω εγώ που μίλησα μαζί του. Έχω επικοινωνήσει και έχω στείλει mail και στο Δήμαρχο και μήνυμα και τηλέφωνα. Βρήκαμε τον κύριο Νάνο τυχαία από κάποιον υπάλληλο του εδώ πέρα που έκανε αποκομιδή σκουπιδιών. Αυτό που μας είπε είναι, για να έχουμε και την άλλη άποψη, το λέω μιας και μιλήσαμε μαζί του, και να είναι πιο ολοκληρωμένο τουλάχιστον το δικό μας ρεπορτάζ. Εμείς δείχνουμε εδώ και το μήνυμα. Έχουμε καεί, γι' αυτό το κάνουμε αυτό, για να είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Είναι το μήνυμα που στείλαμε στο Δήμαρχο Σαλαμίνας 10:36, πριν από μια μισή ώρα δηλαδή περίπου, ότι θα είμαστε στην περιοχή Ξένο και θα δείξουμε ό,τι βρούμε. Δεν είχαμε κάποια ανταπόκριση. Αφού κάναμε, Μαρία, την αυτοψία μας και επιβεβαιώσαμε την καταγγελία, γιατί δεν μπορούσαμε να... Συγγνώμη λίγο, Λευτέρη, και τα δύο. Και αυτά που δείχνουμε τώρα, αυτά που βλέπετε, φίλες και φίλοι, είναι η έγκαιρη προειδοποίηση της απέναντι πλευράς να τοποθετηθεί. Ορίστε, έλα, Λευτέρη. Ωραία. Εμείς, από ό,τι είπα, επικοινωνήσαμε και με τον Δήμαρχο, προσπαθήσαμε και με τον Αντιδήμαρχο, μιλήσαμε με τον κύριο Νάνο. Αυτό που μας είπε είναι ότι οι κάδοι είναι άδειοι, επομένως τα οικιακά απορρίμματα μαζεύονται, συγκεντρώνονται. Και μάλιστα περνάνε πάρα πολλά φορτηγά. Να σας πω ότι σε αυτό το σημείο που βρισκόμαστε περνάει και λεωφορείο. Τα βαριά είναι το θέμα. Γιατί δεν περνάνε φορτηγά να τα μαζέψουν. Τα βαριά είναι το θέμα. Αυτό που μας είπε είναι ότι επειδή κάνουν πάρα πολλές ανακαινήσεις στη Σαλαμίνα τα τελευταία 2 χρόνια, ότι ενώ τα μαζεύουν, στη συνέχεια πάνε το βράδυ και τα αναποθέτουν σε διάφορα σημεία. Έχει αυτή η Σαλαμίνα. Πόσες ανακαινήσεις δηλαδή θα ζήσουμε 1,5 χρόνο που κάνουμε αυτή την εκπομπή, δεν ξέρω. Αλλά επειδή είσαι εκεί τώρα. Του είπα ότι... Συγγνώμη, Μαρία, για να το ολοκληρώσω και μου λες. Όταν του είπα ότι η καταγγέλουσα, η γυναίκα που μας έστειλε την καταγγελία, ότι αυτά υπάρχουν εδώ και 3 μήνες, 4, αρνήθηκε και είπε ότι αυτά ήταν πριν 2 εβδομάδες. Εγώ δεν νομίζω να είναι πριν 2 εβδομάδες. Δηλαδή, αν δείτε και τα πλάνα που έχουμε στείλει, σίγουρα έχουν αφαιθεί πολύ καιρό. Συνεχίζετε με τον Δημήτρη Πεταλά, που κάνετε εξαιρετική δουλειά σε όλα τα θέματα κάθε μέρα. Πηγαίνετε και σε άλλα σημεία και εμείς κατά τη διάρκεια της εκπομπής θα σας ξαναβρούμε. Θα συνδεθούμε και άλλη φορά με τη Σαλαμίνα. Σας ευχαριστούμε προς το παρόν και τους δυο.